Lash lift και brow lift. Το ένα έχει να κάνει με το φρύδι, το άλλο έχει να κάνει με το βλεφαρίδι ή την βλεφαρίδα. Lash lift. Εάν θέλεις ένα πάρα πολύ φυσικό, ιδανικό αποτέλεσμα για τις δικές σου βλεφαρίδες, είναι μια ιδανική εφαρμογή και θεραπεία που θα σε βοηθήσει να έχεις ακριβώς αυτό που θέλεις. Στο Lash lift, λοιπόν, στην ουσία διαχειριζόμαστε την τριχούλα της βλεφαρίδας. Χρησιμοποιούμε ειδικά καλουπάκια, τα οποία είναι σιλικονούχα, τα τοποθετούμε στο κινητό βλέφαρο και πάνω σε αυτό το καλουπάκι που έχει την ιδανική για τις δικές σου βλεφαρίδες καμπυλότητα, κολλάμε με τέτοιο τρόπο σωστά διαχωρισμένες και χτενισμένες τις βλεφαρίδες μας, ώστε αφαιρώντας τα στο τέλος να φαίνονται τόσο φυσικά ανωδικές και με σωστή καμπυλότητα, έτσι ώστε να δώσεις την ένταση που χρειάζεται στο δικό σου βλέμμα. Δεν σημαίνει ότι γυρνάμε πάρα πολύ τη βλεφαρίδα έτσι ώστε να γίνει μπούκλα, πράγματα που έχουμε δει να έχουν συμβεί και είναι τελείως λανθασμένες τεχνικές. Φροντίζουμε καταρχάς την υγεία της τρίχας και κατά δεύτερον το αποτέλεσμα που θέλουμε να δείξουμε. Το Lash lift διαρκεί από 1 έως και 2 μήνες και έπειτα μπορείς με ασφάλεια να επαναλάβεις την τεχνική από τη στιγμή που έχει γίνει σωστά η πρώτη. Φροντίζουμε πάντα τον τρόπο που δουλεύουμε πάνω στις βλεφαρίδες, έτσι ώστε να μην κάψουμε και καταστρέψουμε τη δική μας φυσική βλεφαρίδα.